ύστερα από χρόνια αναζητήσεων, ο πρίγκιπας Καραμελένιος βρήκε επιτέλους αυτήν που αγαπά. Τόσα χρόνια στις μάχες έπαιρνε τα αρχίδια μου. Τώρα όμως βρήκε τον έρωτα στην πόλη της Καραμελούπολης. Πριγκίπισσα Ζαχαροτούλα. Εδώ Είμαι ο πρίγκιπας Καραμελένιος και έκανα πολύ δρόμο για να σε βρω. Ύστερα από τόσες πληγές που χάραξαν το κορμί μου, ο έρωτας με έφερε στο μονοπάτι σου. Λοιπόν, αυτό το ολοκαραμέλενιο δαχτυλίδι 24 καραμελίων κι όλη την καραμελό αγάπη μου. Καραμελένιε, δέχομαι εγώ η Ζαχαρούλα να γίνω γυναίκα σου στην Καραμελούπολη και βασίλισσα όλου του καραμελό κόσμου. Είναι τόσο ωραίο αυτό το δαχτυλίδι, μοναδικό θα έλεγα, σπάνιο, σπάνιο. Χωρίστε μου το καραμελένιο μου άντρα. Δώσ' μου το καραμελένιο δαχτυλάκι σου. Να το. Περάσω αυτό το λαλαουνέ δαχτυλιδάκι. Είναι του καραμελούνι, νομίζω. Είναι του Ηλία Καραμελούνι. Τι πανάκριβο καραμελορούμπινο. Φοβερό είναι, θα ζηλεύουν όλοι στην καραμελοχώρα. Έτσι ακριβώς είναι. Αγαπημένη μου αντρούλια, αγάπη καραμελόρια μας. Θα κάνουμε και καραμελόπεδα.